Πού το είδατε αυτό? Πότε τα προηγούμενα 24 μήνες λέγαμε εμείς για μονομερή αντιμετώπιση? Πότε υπάρχει? Λέτε ότι αυτή είναι. Τα χείλη ενός στελέχους μας, ναι. Και σας μιλάει η υπεύθυνη ευρωπαϊκής πολιτικής, ότι ανάμεσα στα εργαλεία και τα διαπραγματευτικά και στις προτάσεις τις οικονομικές, να μην θυμηθώ τα ευρωομόλογα και τα άλλα, να μην πω για το μέτρο εξορρόψης φορολογικών. Δεν μιλούσατε για ακύρωση των μέτρων του μνημονίου? Αυτό δεν είναι ακύρωση του μνημονίου? Ψεύδεται ο κ. Βενιζέλος γιατί δεν υπάρχει ούτε ένα ντοκουμέντο που να μιλάμε για μονομερή? Όχι, όχι. Η πρώτη πράξη μιας κυβέρνησης της αριστεράς, σαν και αυτή, την οποία εμείς υποστηρίζουμε, θα είναι η ακύρωση του νόμου με τον οποίο ακυρώθηκε το δεύτερο μνημόνιο στην Ελλάδα. Η άποψη του ΣΥΡΙΖΑ, την ξέρετε, είναι καθαρή, πεντακάθαρη, περιγράφεται στο πρόγραμμά του, την έχουν διαβάσει όλοι. Είναι ότι θα ακυρώσουμε το μνημόνιο, θα καταγγείλουμε τη Δανειακή Σύμβαση και θα κάνουμε επαναδιαπραγμάτευση. Όχι για το μνημόνιο. Άλλο από την καταγγελία. Προσέξτε να δείτε. Η ακύρωση όχι, δεν είναι άλλο από την καταγγελία. Ακυρώνει στο μνημόνιο, το οποίο είναι κομμάτι της Δανειακής Σύμβασης. Το μνημόνιο, ξέρετε, είναι κομμάτι. Και ταυτόχρονα, ακυρώνοντας το μνημόνιο, θεωρείται και καταγγελία της Δανειακής Σύμβασης. Αυτομάτως. Και